Γιώργος Ατζαλάκης, οικονομολόγος, αναπληρωτής καθηγητής στο Πολυτεχνείο Κρήτης, στο Εργαστήριο Ανάλυσης Δεδομένων και Πρόβλεψης, σήμερα φιλοξενούμενος στο News Hub. Καλώς ορίσατε, κύριε Ατζαλάκη. Γεια σας εσάς και στους ακροατές μας. Πρόσφατα δημοσίευσατε ένα κείμενό σας στο Liberal με τίτλο «Γερμανία, προβληματικά εξαγωγικά πλεονάσματα» και αναλύεται συνολικά το πρόβλημα της γερμανικής οικονομίας, της παλαιποτέ ατμομηχανής της οικονομίας της Ευρώπης. Και θέλω να μας βάλετε λίγο εισαγωγικά με τις αντιθέσεις που έχει η γερμανική οικονομία, που ενώ στηρίζεται κυρίως στις εξαγωγές, έχει και δυσανάλογα χαμηλά επίπεδα εσωτερικής κατανάλωσης. Ναι, γενικά να πούμε ότι το καλύτερο μοντέλο ανάπτυξης μιας χώρας δεν είναι το εξαγωγικό μοντέλο όπως έχει η Γερμανία, η Κίνα, είχε παλαιότερα η Ιαπωνία και κάποιες άλλες χώρες. Εκείνο το οποίο είναι βέλτιστο σε μια οικονομία είναι να μην υπάρχουν ούτε εμπορικά πλεονάσματα ούτε εμπορικά ελλείμματα. Ή αν υπάρχουν, γιατί οι συνθήκες το επιβάλλουν κάποια στιγμή, να μην είναι μακροχρόνια, να είναι διάρκεια δηλαδή 1, 2, 3, το πολύ 5 χρόνια μέχρι να καλυφθούν από τις κατάλληλες αλλαγές των πολιτικών της οικονομίας. Υπάρχουν όμως χώρες που στηρίζουν το οικονομικό τους μοντέλο στην εξαγωγική δραστηριότητα και για να το καταφέρουν αυτό προσπαθούν να επηρεάσουν μέσω τριών βασικών πολιτικών τη μεταφορά πλούτου από αυτούς που θα έπρεπε να καρποθούν ένα μέρος του πλούτου προς τις εξαγωγικές επιχειρήσεις κυρίως. Δηλαδή, τι κάνουν? Κρατάνε φθηνό το εργατικό κόστος. Δεν δίνουν αυξήσεις όσο αυξάνεται η παραγωγικότητα στους μισθούς. Κρατάνε χαμηλά τα επιτόκια των δανείων για να μπορεί η βιομηχανία να παίρνει δάνεια, να κάνει επενδύσεις, να επεκτείνεται και κρατάει υποτιμημένο το νόμισμα για να είναι φθηνές εξαγωγές αλλά και για άλλο ένα λόγο, διότι είναι και ένας έμεσος δασμός εισαγωγικός ώστε το εργατικό δυναμικό, το οποίο ήδη παίρνει μικρούς μισθούς, να μην έχει τη δυνατότητα να εισάγει από το εξωτερικό, ώστε να κλείνει αυτό το εμπορικό πλεόνασμα της χώρας. Στη Γερμανία, για παράδειγμα, μετά την έλευση του ευρώ, η Γερμανία ακολούθησε μια συγκεκριμένη πολιτική, ώστε να κρατήσουν το εργατικό κόστος υπό έλεγχο, και έτσι συμφώνησαν όλοι μαζί, εργοδότες, κυβέρνηση και συνδικάτα, όποια παραγωγικότητα συμβαίνει στην οικονομία, να μην αντανακλάει σε ισόπωση αύξηση των μισθών των εργαζομένων και αντί για αυτού εξασφάλισαν μία πολιτική με την οποία θα υπήρχαν συνεχώς θέσεις εργασίας. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, μετά από 20 χρόνια, έχει δημιουργήσει μια τεράστια ανισότητα καθώς αυξανόταν συνεχώς η παραγωγική δυναμικότητα των εργοστασίων και δεν αυξανόταν ανάλογα η ζήτηση στην εσωτερική αγορά της Γερμανίας. Οπότε έπρεπε όλες αυτές οι ποσότητες να εξάγονται. Αυτό λειτουργεί καλά για κάποια χρόνια αλλά δεν μπορεί να λειτουργήσει καλά για πάντα και ήδη οι δύο συντελεστές που κρατούσαν χαμηλό το κόστος στη Γερμανία. Οι μισθοί έχουν ήδη ξεκινήσει τα συνδικάτα και απαιτούν μεγαλύτερες αυξήσεις και το φυσικό αέριο, το οποίο είχε μία προνομιακή συμφωνία η Γερμανία με τη Ρωσία να το προμηθεύεται σε χαμηλότερες τιμές από τις άλλες χώρες, έχει αρχίσει και αυξάνεται η τιμή του και χάθηκε αυτή μετά τα γεγονότα με τη Ρωσία, χάθηκε και η φθηνή πηγή ενέργειας. Αυτή τώρα η πολιτική είχε ως αποτέλεσμα τα γερμανικά προϊόντα να είναι πολύ φθηνότερα στις εξαγωγές και άλλες εξαγωγικές χώρες όπως η Ιταλία, η οποία αύξανε τους μισθούς ανάλογα με την παραγωγικότητα, όπως η Γαλλία, όπως η Ισπανία, δεν μπορούσαν να ανταγωνιστούν τα φθηνά
Οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, νομίζω η Γερμανία ήταν μόνο. Προϊόντα. Ναι, η Γερμανία ήταν ίσως το πιο ακραίο παράδειγμα που κράτησε αυτό με το μοντέλο με τους χαμηλούς μισθούς. Γι' αυτό και βρέθηκαν και δυνατές οικονομίες εκτεθειμένες στην οικονομική κρίση, έτσι. Ακριβώς. Με αποτέλεσμα όλα αυτά τα πλεονάσματα της Γερμανίας να εξάγονται στις άλλες χώρες και κυρίως στις νότιες χώρες. Οι οποίες νότιες χώρες για να μπορούν να αγοράζουν αυτά τα προϊόντα συνήθως δανειζόταν, διότι δεν είχαν δική τους παραγωγή και ούτε μπορούσαν να παράγουν αυτό το φθηνό κόστος που παρήγαγε η Γερμανία. Το αποτέλεσμα είναι ότι ακόμα και η Αμερική και το Ηνωμένο Βασίλειο και η Γαλλία και η Ιταλία, οι οποίες έδιναν αυξήσεις στους μισθούς, βγήκαν ουσιαστικά να μην είναι ανταγωνιστικά τα προϊόντα τους, και γι' αυτό όλες αυτές οι χώρες έχουν ήδη πολύ μεγάλα εμπορικά ελλείμματα. Οπότε πρέπει να ξεχωρίσουμε εδώ ότι οι χώρες με εμπορικά πλεονάσματα αποδίδουν την επιτυχία τους στην οικονομική αρετή και τη σκληρή εργασία των πολιτών τους. Έτσι μας διαφημίζουν ότι δουλεύουν σκληρά. Και εμείς π.χ. ακούσαμε οι Έλληνες δεν δουλεύουν, οι Πορτογάλοι, οι Ιταλοί δεν δουλεύουν και το καθεξής. Και δεν λαμβάνουν υπόψη τους ότι αυτή η ανισορροπία που έχουν δημιουργήσει με αυτές τις οικονομικές πολιτικές, κρατώντας χαμηλά τα επιτόκια, χαμηλώς τους μισθούς, έκαναν ουσιαστικά μία μεταφορά πλούτου εσωτερικά από τους μισθωτούς και τους εργαζόμενους στις εξαγωγικές βιομηχανίες. Αυτό όλο που περιγράφεται, που δημιουργεί μια αύξηση στην καταναλωτική δαπάνη, δεν επηρεάζει και τη ζήτηση στην εσωτερική αγορά? Όχι, διότι από τη στιγμή που αυξανόταν η παραγωγικότητα, ξέρω εγώ, στη δεκαετία 10% και ο εργαζόμενος πήρε αύξηση μόνο 4%, αυτό το 6% ήταν ένας πλούτος που μεταφερόταν στις βιομηχανίες, οι οποίες και πάλι επένδυαν για να κάνουν εξαγωγές και δεν αυξανόταν η εσωτερική ζήτηση. Μάλιστα. Και τώρα που έχει δημιουργηθεί το πρόβλημα, καθώς αλλάζουμε οικονομικό κύκλο και καθώς το χρήμα πλέον δεν είναι φθηνό, έχουν αυξηθεί τα επιτόκια 5 φορές πάνω σε σχέση με πριν από 3 χρόνια, αρχίζει και μειώνεται η ζήτηση. Και επειδή και οι περισσότερες χώρες προσπαθούν να κλείσουν πλέον τα εμπορικά τους ελλείμματα, οι πλεονασματικές χώρες όπως η Γερμανία αντιμετωπίζουν μειωμένη ζήτηση. Σε αυτό αντιμετωπίζουν συγχρόνως υψηλό κόστος, διότι τα συνδικάτα τώρα έχουν ξεσηκωθεί και ζητάνε αυξήσεις, υψηλό κόστος της ενέργειας, και αρχίζουν να υπάρχουν σημαντικά προβλήματα που οδηγούν σε ύφεση στην Γερμανία. Πριν να πάμε στην ενέργεια, θέλω να σταθούμε σε κάτι. Θυμόμαστε όλοι το νεύμα της Μέρκελ το 2015 για τους μετανάστες, για να καλύψει το τεράστιο κενό που υπήρχε στα εργατικά χέρια στην Γερμανία λόγω υπογεννητικότητας. Αυτό όμως είχε να κάνει με φτηνά εργατικά χέρια. Αυτό δεν δημιούργησε μια επιπλέον όξυνση και στη Γερμανία και στις υπόλοιπες χώρες? Απλά θυμόμαστε όλοι εκείνη την περίοδο του 2015, ας πούμε, στο μεταναστευτικό που τώρα αλλάζει σε όλες τις χώρες την πολιτική ατζέντα. Δυστυχώς η μετανάστευση είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο τόσο στην κοινωνική όσο και στην οικονομική πολιτική, και όταν γίνεται με κριτήρια οικονομικής πολιτικής δημιουργεί προβλήματα στην κοινωνία. Κυρίως από τους μετανάστες οι οποίοι δεν αφομοιώνονται στις κοινωνίες, δεν ακολουθούν τις πολιτιστικές διαδικασίες και την κουλτούρα της χώρας που τους φιλοξενεί, και τότε δημιουργούνται προβλήματα και υπάρχουν πάντα επίδοξοι ηγέτες σε άλλες χώρες που τους εκμεταλλεύονται και τους κατευθύνουν, και οι οποίοι εκμεταλλεύονται την ανεκτικότητα των δημοκρατικών διαδικασιών. Εκμεταλλεύονται την ανεκτικότητα ότι εμείς δίνουμε στους ανθρώπους ό,τι δικαίωμα θέλουν, οπότε συνεχώς απαιτούν, και ουσιαστικά έρχεται η στιγμή που απαιτούν
να επιβάλλουν τα δικά τους πολιτιστικά ήθη και έθιμα στις χώρες που τους φιλοξενούν. Και βλέπουμε τέτοια παραδείγματα τόσο στην Αγγλία όσο και στη Γαλλία. Οπότε αυτό δημιουργεί στη συνέχεια κοινωνικά προβλήματα, προσπαθώντας να λύσουν ένα λάθος οικονομικό πρόβλημα, το οποίο στηρίζεται, είπαμε, σε υποτιμημένη εργασία για να βοηθηθούν οι πλεονασματικές εξαγωγές στο πλεονασματικό οικονομικό μοντέλο της Γερμανίας. Στο θέμα της ενέργειας τώρα, επειδή το θίξατε, ο πόλεμος στην Ουκρανία έφερε τα πάνω κάτω στην ανταγωνιστικότητα της Γερμανίας, που είχε, ας πούμε, φτηνά την ενέργεια και μπορούσαν να είναι ανταγωνιστικοί στα προϊόντα με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες αλλά και με την Ανατολή. Όλοι θυμόμαστε ότι υπήρξαν προσπάθειες για κοινή ευρωπαϊκή πολιτική στο θέμα της ενέργειας. Επειδή όμως είχε εξασφαλίσει η Γερμανία συμφωνίες με τη Ρωσία για φτηνό φυσικό αέριο, δεν δέχτηκε. Τώρα βλέπουμε και αλλάζει το πράγμα και πρωτοστατεί η Γερμανία για κοινή ευρωπαϊκή πολιτική στο θέμα της ενέργειας για να εξασφαλίσει φτηνές τιμές. Πιστεύετε ότι με τις πρακτικές που έχουμε τώρα στα χέρια, με τις πρακτικές μάλλον που χρησιμοποιούν τώρα μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με την Γερμανία να πρωτοστατεί, μπορούν να καλύψουν το κενό στο κομμάτι αυτό? Δυστυχώς το κενό δεν μπορεί να καλυφθεί άμεσα, διότι χρειάζεται πολλά χρόνια. Και επειδή η παγκόσμια κοινωνία μπαίνει σε μια κατάσταση από παγκοσμιοποίησης και συγκεκριμένα μπαίνει σε μια κατάσταση όπου οι χώρες θα αναζητούν να προμηθεύονται τέτοιες σημαντικές πρώτες ύλες όπως είναι η ενέργεια από φίλες χώρες, από χώρες που δεν πρόκειται να τους εκμεταλλευτούν, να τους εκβιάσουν στο μέλλον, όπως κάνει η Ρωσία, όπως αργότερα θα κάνει η Τουρκία, γιατί περνάνε αγωγή από εκεί, ή θα κάνει και κάποια άλλη χώρα. Οπότε αναγκαστικά η Ευρώπη τώρα θα προσπαθήσει από φίλες χώρες να προμηθευτεί ενέργεια φθηνή, αλλά το φθηνή δεν είναι εύκολο πλέον. Αυτό θα βοηθήσει σίγουρα εμάς να εξορίξουμε τα σημαντικά αποθέματα τα οποία έχουμε κάτω στην Κρήτη και στο Ιόνιο. Και αυτό θα είναι μια ασφαλή πηγή προμήθειας ενέργειας για την Ευρώπη. Οπότε αυτές οι συνθήκες και η αποτυχία του μοντέλου της Γερμανίας θα μας ευνοήσει ουσιαστικά, τουλάχιστον εμάς τη χώρα μας, διότι θα έχουμε και φθηνή ενέργεια, αλλά θα έχουμε και κάποια σημαντικά έσοδα να ξεχρεώσουμε ένα μέρος των χρεών και κυρίως να πάμε στις αλλαγές που χρειάζονται οι κοινωνίες, που είπαμε ότι χρειαζόμαστε πολλά χρήματα για να πάμε στην πράσινη μετάβαση, για να αυξηθούν οι στρατιωτικές δαπάνες, διότι οι κίνδυνοι και οι απειλές μετά από 70 χρόνια έχουν εμφανιστεί σε όλο τους το μεγαλείο. Χρειαζόμαστε χρήματα για να αντιμετωπίσουμε τις φυσικές καταστροφές που αυξάνονται όλο ένα και περισσότερο, και χρειαζόμαστε και πάρα πολλά χρήματα για να υιοθετήσουμε τις νέες τεχνολογίες, κυρίως την τεχνητή νοημοσύνη, και να περάσουν οι επιχειρήσεις να την ενσωματώσουν στα προϊόντα, ώστε να αυξήσουν και πάλι την παραγωγικότητα για να μπορέσουν να πάνε μπροστά. Το σημαντικό όμως είναι οι εξαγωγικές χώρες, οι οποίες δημιουργούν αθέμητους τρόπους για να κάνουν εξαγωγές, η ίδια οικονομία τους πληρώνει με ένα βαρύ νόμισμα στο τέλος. Και αυτό δεν κατάφεραν να το αντιμετωπίσουν ούτε η Ιαπωνία, ούτε η Κίνα, η οποία είναι σε αποπληθωρισμό από πέρυσι, και τώρα χτυπάει και την πόρτα της Γερμανίας. Ήδη βλέπουμε ότι η Γερμανία, που κυριαρχούσε στο κλάδο της αυτοκινητοβιομηχανίας, δέχεται μεγάλο disruption, μεγάλη διαταραχή από τα φθηνά κινέζικα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα οποία όλο ένα και κερδίζουν και περισσότερο έδαφος, διότι και οι Κινέζοι με αθέμητο ανταγωνισμό κρατούν το νόμισμά τους χαμηλά, δεν πληρώνουν μισθούς ικανοποιητικούς, δουλεύουν 60 ώρες την εβδομάδα, και αυτό τους δίνει το πλεονέκτημα να εξάγουν πολύ φθηνά τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και τώρα αλλά παίρνουν μερίδιο της
Γερμανίας που είχε στα συμβατικά αυτοκίνητα Γερμανία. Ναι. Παρότι και η Γερμανία κάνει μια προσπάθεια εκεί με τα ηλεκτρικά και τα καταφέρνει και καλά, αλλά τα μεγέθη είναι λίγο δυσανάλογα με την Κίνα. Για να κλείσουμε τώρα, ήθελα να μας πείτε κάτι. Αναφερθήκατε στο θέμα της ενέργειας που με αυτό το ευτράπελο που ήρθε στη Γερμανία έφερε στο προσκήνιο τις αυτόχθονες, το θέμα των αυτόχθονων πηγών ενέργειας της Ευρώπης που αναδεικνύει τα πετρέλαια που υπάρχουν και τόσα χρόνια φωνάζουν οι καθηγητές, ας πούμε, νοτίως της Κρήτης και στο Ιόνιο. Και αυτό μπορεί να μας ευνοήσει και αναλύσατε και μια σειρά από πράγματα που μπορούμε να έχουμε. Στο ότι η Γερμανία μέχρι και το 2015, ας πούμε, πρωτοστατούσε στην επιβολή σκληρών δημοσιονομικών όρων και κανόνες όπως ήταν στο Μάστριχ, όλα αυτά έχουν περάσει στο παρελθόν. Δίνουν το περιθώριο στις χώρες του Νότου και στην Ελλάδα να αναπτυχθούν με λίγο καλύτερες συνθήκες χωρίς να υπάρχει, ας πούμε, ο Βούρλας από πάνω. Ναι, διότι ένα προϊόν που το παρήγαγε φθηνά η Γερμανία και δεν μπορούσε να το παράξει μια ελληνική βιομηχανία τόσο φθηνά, θα έχει τώρα περίπου το ίδιο κόστος. Οπότε θα δοθούν ευκαιρίες και στις άλλες χώρες να παράγουν τα προϊόντα, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει ο κίνδυνος από τις εισαγωγές που έρχονται από την Κίνα, διότι η Κίνα εξακολουθεί και παράγει τα προϊόντα της χρησιμοποιώντας κατά 65% ενέργεια από κάρβουνο. Άρα έχει, εξαιτίας της ενέργειας, έχει πολύ μικρό κόστος παραγωγής. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσει η Ευρώπη και η Αμερική. Σε κάποιες αναλύσεις έχουμε προτείνει να μπει ένας φόρος εισαγωγής σε εισαγόμενα αγαθά που έχουν παραχθεί με τη χρήση κάρβουνου. Μάλιστα. Και να μην μπαίνουν φόροι σε αγαθά που έχουν παραχθεί με ηλιακή και αιωλική ενέργεια, για παράδειγμα. Μόνο έτσι θα προστατευτεί και η παραγωγή η ευρωπαϊκή από ένα θέμητο ανταγωνισμό και θα δώσει και την ευκαιρία να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας στην Ευρώπη και να μειωθεί αυτό το τεράστιο εμπορικό έλλειμμα που έχουμε με την Κίνα. Κάτι τελευταίο, επειδή το θίξατε και στο άρθρο σας, σε αυτό όλο που λέτε για το θέμα της εξονόμησης ενέργειας, αλλά γενικότερα του κόστους παραγωγής σε όλα τα προϊόντα, αυτό που τονίζεται για τη γεωνοτομία και τις νέες τεχνολογίες μπορεί να επηρεάσει καταλυτικά και να αλλάξει τους κανόνες του ανταγωνισμού? Κοιτάξτε, μπορεί να γίνει μια σημαντική αλλαγή. Οι Αμερικανοί το 2022 τον Νοέμβριο έκαναν το πρώτο πείραμα που παρήγαγαν ενέργεια από την πυρηνική σύντηξη. Η πυρηνική σύντηξη, να πούμε, είναι κάτι σαν όπως δημιουργούνται τα άστρα και παράγει ενέργεια που είναι κίνδυνη για το περιβάλλον και θα είναι και άφθονη. Οι ίδιοι Αμερικανοί υπολογίζουν στις προβλέψεις ότι το 2040 θα μπει με κάποιο τρόπο στην αγορά. Όταν θα γίνει αυτό, θα υπάρχει φθηνή ενέργεια, δεν θα υπάρχει το καρτέλ του ΟΠΕΚ στην τη Ρωσία να κρατάνε υψηλά τις τιμές του πετρελαίου και σε συνδυασμό με την αιωλική και την ηλιακή ενέργεια θα υπάρχει άφθονη ενέργεια και λιγότερη εξάρτηση από εισαγωγές ενέργειας από μη φίλες χώρες. Δυστυχώς, πολλές χώρες τα τελευταία 20 χρόνια απέκτησαν σημαντικό πλούτο είτε εξάγοντας πετρέλαιο, φυσικό αέριο και άλλα ορυκτά, είτε έχοντας εμπορικά πλεονάσματα, και αυτό το πλούτο δεν τον άφησαν στο λαό να ανέβει στο βιωτικό επίπεδο, αλλά τον έκαναν στρατιωτικούς εξοπλισμούς. Και όποια χώρα έχει στρατιωτική ισχύ, όπως έχει πει ο Θουκυδίδης 2.500 χρόνια πριν, θα την χρησιμοποιήσει όταν έρθει κατάλληλη στιγμή στον πρώτο της γείτονα. Και το βλέπουμε δίπλα μας να συμβαίνει αυτό. Και γι' αυτό πρέπει να έχουμε τα μάτια μας 14. Μάλιστα, μας προειδεάζετε πολύ καλά. Κύριε Τσαλάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την ανάλυση σας και την κουβέντα που είχαμε. Γεια σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας εσάς και στους ακροατές μας.